Παιδιά, σας παρακαλώ, κάντε sub να πάμε ή 50 ή 60 sub για να μπορώ να κάνω live. Για να μπορώ. Μόνο τότε μπορώ να κάνω live. Οπότε πάμε δυνατά 50 ή 60 sub. Σας το ξαναλέω, σας παρακαλώ πολύ, πατήστε όλοι σας παρακαλώ πολύ, άμα θέλετε να κάνω εδώ πέρα live και να ανεβάσω το προφίλ σας, γιατί θα σας στέλνω link στο YouTube όποιος μου στείλει τυχαίο emoji, θα το καφιτσώνω, όχι, θα το καφιτσώνω για να πάω εγώ στο κανάλι του, θα το βλέπω από το κινητό εδώ πέρα, γιατί δεν έχω δεύτερη οθόνη, μόνο μία έχω, από το κινητό θα βλέπω το chat, παιδιά, ναι και πώς το λένε, και θα το καφιτσώνω και θα μπαίνω στο YouTube και επειδή θα είστε πολύ φαντάζομαι, στην αρχή δεν πιστεύω και τόσο, όσο πάμε θα αυξάνονται τα άτομα, οπότε εγώ για να προλαβαίνω θα καφιτσώνω κάποιον για να το βρίσκω μετά εκεί, γιατί δεν θα το έχω απευθείας ανοιχτό, μπορεί να το έχω και από εδώ ανοιχτό, άρα για να μην χαθεί αυτό, να μην αγγίσω, γι' αυτό. Οπότε θα το καφιτσώνω και θα σας στέλνω link και θα το πατήσετε sub. Θα το... Ναι. Αυτά παιδιά, καλή συνέχεια να έχετε, αυτά bye.